αναγγείλει και έχει να κάνει με τις ηλεκτρονικές απάτες. Θα δούμε τον κύριο Μπαλάσκα, τον αστυνομικό αναλυτή που είναι εδώ στην παρέα μας. Ο κύριος Κασίμης είναι σύμβουλος κυβερνοασφάλειας. Καλημέρα σας. Ο κύριος Κωνσταντίνος Τζίκας είναι δικηγόρος και θα μας πει γιατί εκπροσωπεί ένα θύμα ουσιαστικά μιας τέτοιας απάτης. Μιλάμε για διεθνές κύκλωμα καταρχήν, έτσι. Το συγκεκριμένο είναι διεθνές. Απλώς θέλω να σου πω ότι επειδή παίρνει μορφή χιονοστιβάδα στο θέμα με τις ηλεκτρονικές απάτες, συνεχώς όλο ένα και περισσότεροι πέφτουν. Μας έχει μιλήσει ένα θύμα που έπεσε αυτή τη βδομάδα θύμα διαδικτυακής απάτης. Πήγε να πουλήσει κάτι μέσα από το Facebook Marketplace και τελικά έχασε τα λεφτά του. Ας τον ακούσουμε για να πάμε μετά στη συζήτηση. Πήγα να κάνω μια πώληση στο ναι. Είναι την υπηρεστήριο, για υπολογιστή για ένα Xbox. Μου στέλνουν αυτό το τυποποιημένο στη συνομιλία, αν είναι ακόμα διαθέσιμο. Το προφίλ που μου έστελνε φαινόταν μια γυναίκα να κρατάει ένα μωρό που σου φαίνεται πιο αθώο. Έβαλα τα στοιχεία μου, γιατί εγώ δεν είχα λογαριασμό στην ναι. Σαν νέος χρήστης, αλλά εγώ τα στοιχεία μου έτσι μου πήραν εμένα τα στοιχεία της κάρτας. Πόσα χρήματα χάσατε? 6.715. Υπήρξε πρόσβαση επειδή εσείς πατήσατε στον λογαριασμό σας? Συνδεθήκαν στο λογαριασμό μου. Δεν τα πήραν την ίδια μέρα, μετά από 11 μέρες, 9 μέρες. Ναι. Εσείς πότε το καταλάβατε όμως? Την ώρα που γινότανε. Και δεν μπορούσατε να επικοινωνήσετε με την τράπεζα με κάποιο τρόπο να μπλοκάρετε τη διαδικασία? Όταν στο σαλόνι εγώ τη χτυπάει το μπάνερ και μου λέει έγκριση συναλλαγής -2.300. Και πατάω απόρριψη. Με το που πατάω το απόρριψη μου γράφει κάτι πήγε στραβά, σαν να μην έχει σήμασαν. Ναι. Μου ξανάρθε δεύτερο μπάνερ. -2.300 έγκριση συναλλαγής απόρριψη και εκεί το καταλαβαίνω. Παίρνω τηλέφωνο. Λέω καλησπέρα, έχω πέσει σύστημα ηλεκτρονικής απάτης. Τραβάνε μεγάλα ποσό από το λογαριασμό μου. Κλειδώστε εδώ. Κινήσεις ήταν 2.300, 2.300, 2 και 15 ευρώ. Έχουν βρει τους τρόπους. Τώρα μιλάμε ουσιαστικά για ηλεκτρονικό έγκλημα, γιατί εκεί έχει μεταφερθεί η εγκληματικότητα στο διαδίκτυο, στις ηλεκτρονικές συναλλαγές. Κύριε Τζίκα, είμαστε δυνάμει θύματα, έτσι. Εννοείται. Άμα δεν έχεις λίγο το νου σου, εννοείται. Κύριε Τζίκα, μπορείτε να μας πείτε για το περιστατικό του πελάτη που εκπροσωπείτε, τι ακριβώς συνέβη στον ίδιο? Εδώ μιλάμε για άλλο περιστατικό τώρα, έτσι. Ακριβώς. Αλλά αυτό το περιστατικό που περιέγραψε το θύμα το συγκεκριμένο είναι πλέον σύνηθες. Εγώ έχω δύο περιπτώσεις να αναφέρω. Η πρώτη περίπτωση έγινε πριν 3 χρόνια, όπου μια εταιρεία που εκπροσωπούσα άρχισε να πληρώνει μέσω του Facebook διαφημίσεις για να προωθήσει τα προϊόντα της και ξαφνικά διαπίστωσαν μετά από 1 μήνα ότι εκεί που η χρέωση ήταν 1.000 ευρώ, ξαφνικά το ποσό πήγε στις 3.000 ευρώ. Οπότε απευθείας η εταιρεία δια του εκπροσώπου της απευθύνθηκε στη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος. Μετά σε μένα απευθυνθήκαμε την επόμενη μέρα και στην τράπεζα. Οπότε η τράπεζα, επειδή αντιλήφθηκε το άδικο της υπόθεσης, απευθείας απέδωσε το ποσό που δεν επέστρεψε τα χρήματα, ναι. Ακριβώς, επέστρεψε τα χρήματα. Και εννοείται ότι η εταιρεία απευθείας προέβη σε όλα τα απαραίτητα μέτρα για να μην ξανασυμβεί το συγκεκριμένο συμβάν. Το άλλο περιστατικό που λέτε? Το άλλο το περιστατικό σε μια άλλη εταιρεία. Ξαφνικά κάλεσε ένας φερόμενος ως πελάτης ότι ήθελε ένα λογαριασμό της εταιρείας για να καταβάλει χρήματα για κάποια προϊόντα που είχε αγοράσει. Είπα στον εκπρόσωπο της εταιρείας ότι θέλω να μου στείλετε το IBAN σας και θα σας έρθει ένας κωδικός να το πατήσετε για να κάνω τη μεταφορά των χρημάτων. Όντως έτσι έγινε και ξαφνικά βρέθηκε αυτός ο φερόμενος, ο επιτίδιος, να υφαρπάξει από τον τραπεζικό λογαριασμό της συγκεκριμένης εταιρείας 600 ευρώ. Ναι. Καταφέρατε, τα πήρατε πίσω αυτά? Δυστυχώς όχι. Κύριε Μπαλάσκα, τώρα αυτό το κύκλωμα, αυτές οι απάτες είναι καθημερινές, έτσι, και είμαστε όλοι θύματα. Μπορεί να πέσουμε όλοι θύματα πολύ εύκολα. Αυτή η σπήρα η τεράστια που είπε και ο Γιάννης νωρίτερα με τα 8 εκατομμύρια ευρώ την τελευταία δεκαετία, πώς ακριβώς εξαρθρώθηκε?
εξαρθρώθηκε μέσα από ειδικές συνεργασίες που έχει το ηλεκτρονικό έγκλημα, μέσω των IP, πολύ δύσκολα θα λέγαμε, όχι πάρα πολύ εύκολα. Η ουσία είναι όμως ότι απασχολήθηκε πολύ η ελληνική αστυνομία μέσω των ειδικών υπηρεσιών για να μπορέσει να την εξαρθρώσει και να κάνει τις συλλήψεις. Η ουσία είναι ακόμα... 170 οι κατηγορούμενοι, έτσι. 170 άτομα. Και 30.000 τα θύματα. Τεράστια αριθμοί. Μιλάμε για τεράστιους αριθμούς. Εδώ θα πρέπει να πούμε κάτι τώρα το οποίο είναι σημερινό. Κανένας δεν πρέπει να ανοίγει ένα μήνυμα που έρχεται στο SMS το οποίο ζητάει στοιχεία για την επιστροφή φόρου. Είναι τωρινό, αυτή τη στιγμή που μιλάμε τρέχει, είναι μια νέα απάτη η οποία φτάνει σε πάρα γιατί είναι και επίκαιρο με τις φορολογικές δηλώσεις, γι' αυτό. Ναι. Να μην το ανοίξει κανένας. Να το πούμε εδώ από την εκπομπή σας, να μην το ανοίξει αυτό το μήνυμα και πόσο μάλλον να μην δώσει στοιχεία κανένας. Κοιτάξτε στην ηλεκτρονική απάτη, την πατάνε ποιοι? Αυτοί οι οποίοι ανακατεύουν τις δοσοληψίες με την πραγματικότητα των αριθμών. Δηλαδή, όταν τους ζητάνε να δώσουν στοιχεία κάρτας, θα πρέπει να δίνουν ή προπληρωμένης μηδενικής κάρτας ή να απαιτούν να γίνει η συναλλαγή εκ του συστάδιν μεταξύ τους και να πάνε μαζί σε τραπεζικό κατάστημα. Εγώ αγοράζω, βάζω αντικαταβολή. Δηλαδή, έχω βρει αυτόν τον τρόπο για να μην βάζω τα στοιχεία της κάρτας μου μέσα. Γιατί, και πώς μπορείς να είσαι και σίγουρος για το τι κάνεις? Δεν πρέπει κανένας. Σίγουρος δεν μπορείς να είσαι. Δεν πρέπει κανένας, διότι μην ξεχνάτε ότι πλέον στο σύγχρονο ηλεκτρονικό έγκλημα πολλοί καπηλεύονται φίρμες μεγάλων εταιριών, οι οποίες φαίνονται πραγματικές μέσα από τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, αλλά δεν είναι, και έτσι ξεγελιούνται και νομίζουν ότι είναι φίρμα μεγάλη, ότι τα δίνουν στο brand. Φοβερές και τρομερές προσφορές. Τσάμπα τα ξεπουλάει, ας πούμε. Ναι, ένα brand παραδείγματος χάρη. Να το πάρω τώρα. Γνωστή εταιρεία είναι. Εξιχνίασε το ηλεκτρονικό έγκλημα κάποιος ο οποίος καπηλεύονταν ένα brand αθλητικών παπουτσιών με αθλητικά είδη. Είχε στήσει κανονικά τη σελίδα και είχε αποκομίσει αρκετά λεφτά, νομίζω γύρω στις 19.000 ευρώ. Πολλά τα περιστατικά. Αν μπορεί ο κύριος Κασίμης να μας βοηθήσει, γιατί τα έχουμε ξανακουβεντιάσει, αλλά δεν είναι κακό να τα επαναλάβουμε. Δηλαδή κάποια tips, βασικούς κανόνες αυτοπροστασίας μας. Τι να κάνουμε? Καλημέρα. Καταρχήν υπάρχουν 100 τρόποι που θα μπορούσε ένας hacker να μας κλέψει τα χρήματα. Θυμηθείτε ότι το 2021 η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος έβγαλε μια ανακοίνωση ότι τους πρώτους 10 μήνες είχαν χαθεί 40 εκατομμύρια ευρώ από την Ελλάδα πάνω στο διαδικτυακό έγκλημα. Δηλαδή τώρα σκεφτείτε και αυτά τα 8 εκατομμύρια ευρώ που βλέπουμε είναι τίποτα, όταν το 2021 επίσημα η δίωξη είχε αναφέρει ότι στους πρώτους 10 μήνες είχαν χαθεί 40 εκατομμύρια ευρώ. Μια αύξηση 200% σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Το θέμα είναι ότι αυτοί στηρίζονται στην αφέλειά μας ή στην ταχύτητά μας ή στην άνεσή μας να κάνουμε μια διαδικτυακή αγορά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Να προλάβεις, επειδή μου χάσει την ευκαιρία, την προσφορά. Ναι. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι πάρα πολλοί κόσμος με ρωτάει, Φάνη, πάτησε αυτό το κλικ, αυτό το link και δεν έβαλα όμως τα στοιχεία μου. Εδώ να πω που βρίσκεται η παγίδα. Τα link που πατάμε ενδέχεται να είναι φτιαγμένα με τέτοιο τρόπο στο να μας κλέβει τους αποθηκευμένους κωδικούς που έχουμε στο browser. Εκεί οι hacker εκμεταλλεύονται αυτή την αδυναμία και την ευκολία μας. Όταν μπαίνουμε στην τράπεζα και μας λέει ο browser να αποθηκεύσω τα στοιχεία σας, ναι. Αυτό να μην το κάνουμε αυτό. Link, όχι, απαγορεύεται. Ποτέ. Το 90% των περιπτώσεων που πέφτει θύματα hacking είναι γιατί κάποιος πάτησε το link, δεν έβαλε τα στοιχεία του, απλά αυτό το link είχε μια ιδιότητα από πίσω να κλέψει τους αποθηκευμένους κωδικούς. Συγγνώμη, άρα μπορούν να μας κλέψουν και χωρίς να βάλουμε τα στοιχεία μας στο link. Ακριβώς. Άρα να μην αποθηκεύουμε τον κωδικό της τράπεζας στο browser. Ακριβώς. Αυτή η ευκολία εκμεταλλεύονται οι hacker και μπορούμε σε 3 λεπτά να στήσουμε αυτή τη στιγμή ένα link και να το κάνουμε και demo, να το δει ο κόσμος. Γιατί επειδή είναι σημαντικό και το κάνουμε όλοι τώρα, έτσι, μην γελιόμαστε. Όλοι έχουμε για την ευκολία μας αποθηκευμένους κωδικούς στο διαδίκτυο. Στο χρώμα, ας πούμε. Λοιπόν, υπάρχει και η άλλη δυνατότητα που σου δίνει πια η τεχνολογία, να μπαίνεις σε μια σελίδα, σε ένα λογαριασμό σου, με αναγνώριση προσώπου, όπου το μηχανάκι που έχει ο καθένας μας τα αποθηκεύει αυτόματα. Αυτό είναι ασφαλές? Αυτό είναι ένα μέτρο ασφαλείας, ναι. Είναι μέτρο ωραία. Είναι δικλείδα ασφαλείας λοιπόν αυτό. Ακριβώς. Και το δακτυλικό αποτύπωμα.
και το δακτυλικό αποτύπωμα. Αυτό που γίνεται με το λάθος κλικ που λέμε τόσα χρόνια είναι ότι παλιά οι hacker στέλνανε το link και προσποιούνταν μια εταιρεία με σκοπό να βάλουμε εμείς τα στοιχεία. Ναι. Τώρα, με την εξέλιξη του hacking, ό,τι αποθηκευμένο έχουμε στο browser μπορεί να υποκλαπεί και να δει ο hacker τι έχουμε αποθηκεύσει στο browser, username και password. Και μετά, άμα προσπαθήσεις, σε πάση περιπτώσει, να έρθει σε συνεννόηση με την τράπεζα για αυτό που συμβαίνει, συνήθως ταλαιπωρείσαι πάρα πολύ και σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να τα πάρεις τα χρήματα πίσω, μπορεί όμως και να μην τα πάρεις. Άμα φτάσεις εκεί, Γιώργο μου, και έχεις χάσει τα λεφτά. Γιατί είναι το κομμάτι της συνυπεταιότητας. Λοιπόν, μάλιστα, κύριε, είναι ένα τεράστιο θέμα. Νομίζω θα το συναντήσουμε μπροστά μας και όσο εξελίσσεται η τεχνολογία θα το αντιμετωπίζουμε και συχνότερα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για αυτή τη συζήτηση. Έτσι, είναι ένα θέμα που δεν σταματάει, γιατί οι επιτίδιοι έχουν βρει και τα κάνουν και δεν σταματάνε και οι ίδιοι δηλαδή. Λοιπόν, Άννα Μαρία Κοφίτσα.